Δεν τους ξέχασε άλλους. Αυτά για να μην μπερδευτούμε είναι κρασί, είναι κανελάδα. Κανελάδα που έλεγες, Νικήτα, τι ξεχάσαμε να πάρουμε? Νερό. Τράβα και λίγο από εδώ, ρε παιδί μου. Σε τράβηξα, έλα. Τάσος, από? Ξενοφών. Από? Ηράκλειο. Χανιά. Αυτός περιμένατε. Μάλιστα, εσένα περιμέναμε. Σωστός. Εσύ πεινάς. Όχι, αλλά έχω παίρνει και πυρούγια μαζί μου. Μαργαρίτα, Ανδρέας πού είναι? Πού είναι Ανδρέας? Τι σε φορτώσανε ρε? Τον άλλο σε φορτώσατε. Σκάνε τον άλλο. Ωραία, ας κουβαλήσει λέει και τίποτα. Έτσι λέει. Ας κουβαλήσει λέει και τίποτα. Δεν θα με το κουρούσε τη διαδρομή. Αυτό ήταν γιατί το βάλε για 102 πάνω μας. Μιλάμε τώρα τι είναι. Πρόσεξε.